και κύριοι, υποδεχτείτε ένα φοβερό ντουέτο, οι οποίοι είναι τενόροι, φτωχοί, κατεστραμμένοι και είναι δίδυμοι. Θέλω πάρα πολύ. Μην γελάτε, βέβαια. Μην γελά. Παρακολουθήστε τους και θα με καταλάβετε τι θέλω να πω. Πώς τραγουδάνε, δείξε. Κυρίες και κύριοι, ντουοφίνα. Aspetterò giorni e passeranno i giorni e passeranno i giorni ed io non tornerò ed io non tornerò. Τι τραβάμε κι εμείς οι ταλέποροι τενόροι. Να σου πω, από μπουζουκομάγαζο σε μπουζουκομάγαζο τρέχουμε σαν τις άδικες κατάρες. Να σου πω, έχουμε έρθει στο σωστό σημείο. Και κοίτα πάλι την αγγελία. Ορίστε βρε Γκαουμπίου, το λέει ξεκάθαρα. Ζητούνται δύο λαϊκοί τραγουδιστάς από μέγα πρωινή τηλεοπτική εκπομπή. Εδώ πρέπει να είναι. Κακομοίρη μου. Κακομοίρη μου, είσαι ξεφύγει πάλι ότι είμαστε τενόροι. Μας βλέπω πάλι χωρίς δουλειά. Στο λόγο να το ξέρεις. Καλημέρα σας. Ήρθαμε για την οντισιόν. Έχουμε φέρει και το βιογραφικό μας. Αλλά επειδή είμαστε απόλυτος βέβαιοι ότι θα μας ρωτήσετε σε ποια νυχτομάγαζα έχουμε εμφανιστεί στο παρελθόν, σας τα απαριθμούμε ευθύς αμέσως τώρα. Στη Μετροπόλιταν Όπερα της Νέας Υόρκης. Τι λες καλέ, θα το πω γιατί. Στο Μέγαρο Μουσικής Αθηνών, στο Μέγαρο Μουσικής Θεσσαλονίκης, στο Μέγαρα, στο Ηρώδειο, στη Σκάλα του Μιλάνου. Πардόν, μία μικρή διόρθωση παρακαλώ. Στη Σκάλα οροπού εννοούσε. Όμως σας ενημερώνουμε ότι ειδικά στα βαριά λαϊκά είμαστε το τέλειο τραγουδιστικό ζευγάρι. Η καρδιά μου και σε γουστάρει, θέλω τα δυο σου χέρια για μαξιλάρι. Άσε να γύρω απόψε στην αγκαλιά σου, πες μου το ναι καλέ μου κι όλα δικά σου. Έχω μεγάλο τερτί μες στην καρδιά, έχω μεγάλο τερτί μες στην καρδιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Όπα, όπα. Όπα, όπα. Να σε φιλήσω, να σε χορτάσω, η νύχτα θα περάσει και θα σε χάσω. Ο χωρισμός θα έρθει, θα με πληγώσει, ποτέ αυτό το βράδυ μην ξημερώσει. Έχω μεγάλο τερτί μες στην καρδιά, έχω μεγάλο τερτί μες στην καρδιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Άναψε το τσιγάρο, δώσ' μου φωτιά. Μπράβο, μπράβο. Αγόρια, μπράβο ρε. Ντουο, φίνα. Φίνα, ντουο.
γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις και σήμερα και χτες και την καρδιά μου σκίζεις χωρίς να μου το λες. Γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις και σήμερα και χτες και την καρδιά μου σκίζεις χωρίς να μου το λες. Θα ρεις δεν σ' αγαπώ, θα ρεις δεν σ' αγαπώ, θα ρεις δεν σ' αγαπώ, μα εγώ όμως προτιμώ τη μαύρη γης να πάρω παρά να σ' αρνηθώ. Γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις και σήμερα και χτες και την καρδιά μου σκίζεις χωρίς να μου το λες. Και να είχα δυο καρδιές, και να είχα δυο καρδιές, και να είχα δυο καρδιές με σένα δυο φορές και πάλι θα αγαπούσα γλυκιά μου και μην κλαις. Θα ρεις δεν σ' αγαπώ, θα ρεις δεν σ' αγαπώ, θα ρεις δεν σ' αγαπώ, μα εγώ όμως προτιμώ την άκρη γης να πάρω παρά να σ' αρνηθώ. Γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις, γιατί γλυκιά μου κλαις και σήμερα και χθες και την καρδιά μου σκίζεις χωρίς να μου το λες, χωρίς να μου το λες, χωρίς να μου το λες. Μπράβο! Δεν μου λες, Ναι, τους ξέρεις. τους ξέρω, είναι καταπληκτικοί. Θα ρωτώ. Κάθε Κυριακή στο Hard Σταμάτα, Rock. ρε. Ναι. Δείξε μου ποιος είναι ο Τάκης. Τι σκατά να το κάνω, δεν ξέρω. Δείξε μου ποιος είναι ο Δίδυμα Γιάννης. είναι. Ο Γιάννης ποιος είναι. Ο Γιάννης είναι από εκεί και ο Τάκης είναι αυτός. Συνεννοηθήκαμε, πιο ωραίος. Α, είναι πιο ωραίος. Ο Γιάννης. Ο Γιάννης. Ο Γιάννης είναι από εδώ και ο Τάκης από εκεί. Πες ο Τάκα, ο Γιάννης και τελειώνεις. Ποιος είναι ο πιο μεγάλος δίδυμος. Φαίνεσαι, είσαι και πιο... Βγήκες πρώτο. Ο άλλος του λείψε κάτι. Ναι. Είναι πιο αδύνατος ή έχεις πάρει κάτι. Έχεις πάρει Όχι, κιλά. είναι η εμπειρία των 15 λεπτών. Η ενασχόληση φαίνεται πιο όριμο άτομο. Ναι, αλλά είναι ταλεντάρες και οι δύο. Ναι, Σε το τιμώ και ξέρω. τους σέβομαι πάρα πολύ. Στο Half Note τραγουδάτε. Half Note, κάθε Κυριακή, 6 και 30, απογευματινή παράσταση. Α, μπράβο. Δύο τενόροι στα μπουζούκια, κείμενα δικά μας και σκηνοθεσία. Και είναι για όλη τη σεζόν, με σκέψεις να γίνει και περιοδία το καλοκαίρι. Ο Βεσκαδουράκης είναι φαν σας μεγάλος. Μου λέει θέλετε να δουλέψετε μαζί, έτσι μου είπε. Ναι, συζητάμε διάφορα. Συζητάτε, δεν μου λέτε. Θα το σκεφτούμε αν θα σε Πώς πάμε, σας θα το ήρθε σκεφτούμε. αυτό, γιατί τη φωνή έχετε τενόρ. Έχετε. Λοιπόν, πώς σας ήρθε να την κάνετε έτσι γυριστή και να κάνετε αυτό που είναι και αστείο και happy και χιούμορ και όλα. Ναι, επειδή Πήρατε κανένα φράγκο, γιατί δεν υπάρχει. Επειδή είναι το χιούμορ και η πλάκηση είναι μάλλον στο χαρακτήρα μας. Είναι κάτι που το βγάζουμε κάθε μέρα, ούτως ή άλλως. Και θέλαμε μία παράσταση που να έχει έτσι αυτό το στυλ, να είναι δηλαδή να έχει γέλιο, να έχει Πάρα πολύ ωραία, παροδία ναι. και αυτά. Απλά, Και να Κοίτα τι κουμπάει. ευγένεια όμως έχουν τα παιδιά. Πάρα Και να πολύ. κουμπάει και στη βασική δεν μας είσαι και εσένα, ιδιότητα. Κούρδε. Εγώ είμαι γελίος τύπου. Εσύ, Εντάξει, εγώ το όχι, ξέρω. εσύ είσαι Είμαι- ευγενέστατος, αλλά άλλου Θα τύπου. τέριαζε μαζί σας, αλήθεια τώρα. Θα τέριαζε. Αν τον ακονίσουμε λίγο φωνητικά, γιατί προηγουμένως άκουσα μία φωνή και έβγαλε, αλλά Όχι, είμαι για τα πανηγύρια, παιδιά. Να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο. Πόσο βαρετό είναι να είσαι με έναν άνθρωπο από τη μέρα που γεννήθηκες. ωραία ερώτηση. Ωραία ερώτηση. Πολύ chic.
Είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον, θα έλεγα. Ναι. Τα δίδυμα, εντάξει, ξέρουμε όλοι. Εγώ σε καταλαβαίνω γιατί έχω φίλους εδώ τα Γιαννουλάκια. Άμα δεις εδώ. Υπάρχει μια πολύ ιδιαίτερη σχέση. Αθάλατα τελείωσα. Δύο ασχημάτα και δύο χοντροί έτσι. Πάντως αυτό που είπαν στην πρόζα του στα παιδιά. Σαν καζάνι είναι. Πάντως αυτό που είπαν στην πρόζα του στα παιδιά ότι έχουν τραγουδήσει στη Σκάλα του Μιλάνου είναι και στο Μέγαρο Μουσικής. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Έχουμε εμφανιστεί σε πολλά μέρη του κόσμου. Εδώ και στο Ηρώδειο και στο Μέγαρο Μουσικής και Αμερική, Ασία, Αφρική. Έχουμε κάνει διάφορες περιόδους. Η ιδέα είναι δική σας αυτό που κάνετε τώρα. Να φύγετε από το Μέγαρο και να πάτε σε πιο λαϊκά μαγαζιά. Πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Ευχαριστούμε, παιδιά, που είστε μαζί μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές απόκριες, να περάσετε καλά, να κάνετε πάρτι, να αρχίσετε να χορέψετε, να ντυθείτε, να τα βγάλετε και τη Δευτέρα το χρόνο.